Η Αντριάννα κολύμπησε 200 ελεύθερο το πρωί, έριξε το προσωπικό της ρεκόρ κατά 10 δευτερόλεπτα και θα μας πει τώρα κατά πόσο είναι ευχαριστημένη από τη σημερινή της εμφάνιση και τι περιμένει τις επόμενες μέρες. Είμαι πολύ ευχαριστημένη και αύριο που πέφτει το καλό μου αγώνισμα θέλω να τα πάω ακόμα καλύτερα. Ποιο είναι το καλό σου αγώνισμα? 50 πενταλούδα. Και πόσο χρόνο έχεις? 41. Και πόσο θες να πας? Κάτω από 40. Ωραία, καλή επιτυχία σου ευχόμαστε. Ευχαριστώ. Και μακάρι και μετάλλιο. Ο Αρτέμις κολύμπησε 200 ελεύθερο και 4x200 σκηταλοδρομία. Έριξε το ατομικό του ρεκόρ κατά 5 δευτερόλεπτα στο 200. Έκανε καλή εμφάνιση και στο σκηταλοδρομία. Είσαι ευχαριστημένος από την εμφάνισή σου ή περίμενες κάτι καλύτερο? Ναι, ευχαριστημένος. Ωραία. Τι πέφτει τις επόμενες μέρες? Αύριο θα πέσω 100 ελεύθερο και την Κυριακή θα πέσω 50. Και οι προσδοκίες σου, οι στόχοι σου σε αυτά τα αγωνίσματα ποιοι είναι? Ποιες είναι? Να πιάσω όρια. Όρια σε τι? Στο εκατοστάρι πιο πολύ. Το όριο πόσο είναι και πόσο έχεις? Έχω 1,14 και το όριο είναι 1,7. Ωραία. Βάσει αυτό που έκανε σήμερα δεν είσαι και μακριά. Όχι. Ωραία. Καλή επιτυχία λοιπόν. Ο Παναγιώτης Παπαδόπουλος είναι μαζί μας. Σήμερα κολύμπησε στη σκηταλοδρομία στο τέλος του προγράμματος και νωρίτερα 100 ηττίο. Βελτίωσε τον προσωπικό του χρόνο. Ένα δευτερόλεπτο, γιατί τη φορά δεν είναι άσχημα. Περίπου. Ωραία. Αύριο και μεθαύριο όμως θα πέσει ελεύθερο, έτσι δεν είναι? Όχι ηττίο. 100 και 50. Και τι χρόνο στοχεύεις να κάνεις εκεί? Σήμερα πρώτη φορά έπεσε στη σκητάλη 200 ελεύθερο. Και πόσο πήγες? 200. Χρόνο δεν ξέρω να σου πω ακόμα. Και αύριο θα πέσω νομίζω 100 ελεύθερο. Θέλω να κάνω κάτω από 1,30. Πόσο έχεις ατομικό ρεκόρ τώρα? 1,32. Και στο 50? θέλω να το κατεβάσω κάτω από 40. Τι έχεις τώρα? 41. Ωραία. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Ο Ντίνος σήμερα έπεσε 100 πενταλούδα, κατέβασε το ατομικό του ρεκόρ κατά 3 δευτερόλεπτα και αγωνίστηκε και με τη σκηταλοδρομία στο τέλος του προγράμματος. Ντίνο, κατά πόσο είσαι ευχαριστημένος από αυτά που έκανε σήμερα και τι στόχους έχεις για τις επόμενες μέρες? Είμαι πολύ ευχαριστημένος από αυτά που πέρασα και θέλω και τις επόμενες μέρες να πάω το ίδιο καλά και να μπορώ και καλύτερα. Τι αγωνίσματα θα πέσεις τις επόμενες μέρες? Αύριο πέφτω 50 πενταλούδα και την Κυριακή 200. Και από θέμα χρόνων, τι στόχους έχεις? Να κατεβάσω όσο μπορώ. Δηλαδή πόσο στο καθένα? Κάνα 2 δευτερόλεπτα πενταλούδα και άλλο για 3. Ωραία. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε και εμείς. Ο Φραγκίσκος δεν προλάβαινε να αγωνιστεί τις επόμενες μέρες, οπότε τα φόρτωσε όλα σήμερα. Κολύμπησε πρόστιο, κολύμπησε ίδιο, κολύμπησε σκαλοδρομία. Και τώρα τι έχει σειρά, Φραγκίσκο, για το Σαββατοκύριακο? Μπάσκετ, εξετάσεις, μπάσκετ, εξετάσεις. Ωραία. Όχι εξετάσεις, μπάσκετ, εξετάσεις. Είσαι λίγο κουρασμένος, Να κοιμηθώ. Θα αφήσουμε τον Φραγκίσκο να κοιμηθεί. Έχει τελειώσει η πρώτη μέρα των χειμερινών αγώνων Νοτιού Ελλάδος για παιδιά 9-12 ετών. Τα παιδιά τα περισσότερα μετάλλιο μπορεί να μην πήραν, αλλά έχουν βελτιώσει κατά πολύ τις προσωπικές τους επιδόσεις. Και η προπονήτρια της προαγωνιστικής ομάδας, η κυρία Μαρίνα Εγκόροβα, θα μας πει τα σχόλιά της για την απόδοση των παιδιών ως τώρα. Τι θέλω να σου πω, ευχαριστημένοι πάρα πολύ για όλους τα παιδιά και όλους οι αγωνίες. Πάμε καλά, όλοι κατέβασαν χρόνο, πάμε πολύ καλά και αύριο μεθαύριο περιμένουμε να πάρουμε σίγουρα μετάλλια. Έχουμε κάτι, ποιος μπορεί να πάρει σίγουρα. Ο Γιάννης ο Βερνέτος σήμερα έχασε το χάλκινο στο 50 για λίγα εκατοστά. Ναι, 10 εκατοστά όμως κατέβασε ένα δευτερόλεπτα 50. Αυτό είναι πολύ καλό. Ναι. Ο Γιάννης είναι από τα παιδιά τα οποία περιμένετε ότι μπορεί να πάρουν να χτυπήσουν κάποιο μετάλλιο τις επόμενες μέρες? Ναι, βέβαια, οπωσδήποτε να πες. Να μιλήσουμε άλλες Κυριακή και να πω πόση μετάλλια πήραμε. Οπωσδήποτε να πάρουμε τα μετάλλια. Και ποιοι άλλοι είναι κοντά στα μετάλλια πέρα από το Γιάννη? Η Αριάδνη? Αριάννη, ναι, μπορεί η Ανδριάννα μικρή, ζυγουλαστρία. Μπορεί σίγουρα να πάρει μετάλλια. Στη μεικτή είναι η Ανδριάννα, έτσι είναι? Θα πέσει αύριο 50 πεταλούζα. Α, ναι. Και η Αγγελικούλα μπορεί να πει να πάρει μετάλλια και αυτή. Στο κατοστάρι? Ναι. Ωραία.
Καλή επιτυχία ευχόμαστε. Συγχαρητήρια για τη σημερινή εμφάνιση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.